Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Καλαβρουζιώτης δεν ξέρω αν θέλει να συμπληρώσει κάτι. Πολύ σύντομα. Παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε. Εγώ πάρα πολύ σύντομα ήθελα να επισημάνω μετά τις πολύ σημαντικές νομίζω τοποθετήσεις των κυρίων βουλευτών 3-4 πολύ σύντομα μόνο επικεφαλίδες. Το πρώτο είναι ότι κάτι που ίσως δεν ακούστηκε είναι ότι το νερό δεν είναι μόνο ένα πολύτιμο αγαθό, είναι ένας φυσικός πόρος, όπως ακριβώς είναι και το έδαφος. Και νερό και έδαφος πηγαίνουν πάντα άρρηκτα συνδεδεμένα μαζί. Αυτό είναι σημαντικό γιατί αναφέρθηκαν και για τις πλημμύρες και για όλα αυτά τα θέματα. Το δεύτερο που θέλω να πω, και είναι από μια τοποθέτηση νομίζω του κυρίου Παναγιωτόπουλου στην αρχή, είναι όσο αφορά το διοικητικό σκέλος που δεν το πιάσαμε καθόλου και τουλάχιστον δεν είμαστε και εμείς από ό,τι γνωρίζω των αρμοδιοτήτων. Είναι το διοικητικό σκέλος των αρμοδιοτήτων για το νερό. Αυτό είναι μια πολύ παθή ιστορία στην Ελλάδα, στη χώρα μας. Ξεκινήσαμε να ανήκουν τα νερά στο Υπουργείο Γεωργίας, συνεχίσαμε να ανήκουν τα νερά στο Υπουργείο Εσωτερικών, συνεχίστηκε να ανήκουν στο Υπουργείο Ανάπτυξης, αν θυμάστε. Στη συνέχεια μεταβήκαμε στο Υπουργείο πλέον Περιβάλλοντος και τώρα αλλά τώρα είναι σαν μια αποκεντρωμένη, θα έλεγα έτσι, γραμματεία, διεύθυνση μάλλον υδάτων. Διεύθυνση υδάτων. Και τώρα βέβαια... Όχι, υπάρχει γενικός γραμματέας. Ναι. Γενική γραμματεία. Ναι. Το γεγονός ότι τώρα σχηματίστηκε οργανισμός για το νερό στη Θεσσαλία, έστω και μετά από αυτές τις καταστρεπτικές πλημμύρες, αυτό είναι πολύ σημαντικό για μένα και μακάρι αυτός ο οργανισμός όχι μόνο να εκεί στελεχωθεί και ευδοκιμήσει επιτόπου, αλλά μακάρι να γίνουν και σε όλες τις περιφέρειες, κύριε Πρόεδρε, μακάρι να γίνουν τέτοιου είδους οργανισμοί αναπεριφέρεια που θα ανήκουν οι αρμοδιότητες και τα αναπτυξιακά έργα, αν θέλετε, του νερού. Ένα τρίτο. Μην ξεχνάμε, ελέγχθη προηγουμένως για το Αδριάνιο υδραγωγείο, μην ξεχνάμε την ιστορική πορεία που έχει το νερό και τη διαχρονική του διάσταση. Μην ξεχνάμε ότι τα θέματα της επαναχρησιμοποίησης του νερού πρώτα απ' όλα τα έθεσαν στην Κρήτη, κυρία Βουλευτής, οι Μινωίτες με τον πολιτισμό τους, που ήταν οι πρώτοι διδάξαντες την επαναχρησιμοποίηση στα παλάτια της Κνωσού και σε άλλες περιοχές της Κρήτης. Επομένως έχουμε και μια τέτοιου είδους διάσταση ακόμα και στα αρχαία θέατρα. Δηλαδή το αρχαίο θέατρο του Διονύσου, πραγματικά τα νερά, τα όμβρια ύδατα της ορχήστρας διοχετεύονταν σε καλλιέργειες δίπλα ακριβώς από το αρχαίο θέατρο. Και κλείνω, κύριε Πρόεδρε, κάτι το οποίο δεν ελέγχθη εδώ και το οποίο ίσως δεν είχαμε και δυνατότητα από την Κρήτη, τον πρόεδρο που είπατε. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω για ποιο λόγο δεν συνδέθηκε. Δεν έχει σημασία. Είπαμε για την ΕΙΔΑΠ, για την ΕΙΑΘ, ασφαλώς τους δύο μεγάλους οργανισμούς της πατρίδος μας, εταιρείες μάλλον. Δεν ελέγχθη για την ΕΔΕΙΑ. Η ΕΔΕΙΑ είναι η σύμπραξη όλων των... έτσι δεν είναι, κύριε Στέλιο? Η σύμπραξη όλων των ΔΕΙΑ της χώρας μας, οπουδήποτε είναι αυτή, και εδρεύει στη Λάρισα. Και νομίζω ότι η ΕΔΕΙΑ μπορεί να παίξει ένα πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στην συνδιαμόρφωση μιας πολιτικής για το νερό και γενικότερα όλα τα θέματα του νερού, ποιότητας νερού, ποσοτήτων και επαναχρησιμοποίησης στο τέλος. Εγώ αυτά ήθελα και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Κύριε Κατσογιάννη, θέλετε κάτι να συμπληρώσετε?